Βέβαια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πολλούς πίνακες στην πραγματικότητα. Δεν έχει μόνο μία επαφή, μία επιφάνεια, έχει μόνο μία επιφάνεια, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πολλές επιφάνειες. Έτσι, λοιπόν, στην πρώτη επιφάνεια, ό,τι είδαμε, θα γράψουμε τη λέξη καλημέρα. Και θα γράψουμε και την ημερομηνία και ό,τι άλλο θέλουμε. Μπορούμε να πατήσουμε προσθήκη και να πάμε σε δεύτερη σελίδα, όπως αναφέρεται, σε αυτό εδώ το διαδραστικό πίνακα, σε δεύτερο πίνακα λοιπόν, και να πούμε στο δεύτερο πίνακα ότι θα κάνουμε το μάθημα της φυσικής. Ωραία. Πώς θα πάω στην προηγούμενη σελίδα, στο προηγούμενο πίνακα, πατώντας το αντίστοιχο βελάκι. Οπότε έχουμε δει τον προηγούμενο πίνακα. Πώς θα πάω στον επόμενο, πατάω το επόμενο. Ωραία. Στο τέλος, αφού γράψουμε αυτά που θέλουμε, δείξουμε αυτά που θέλουμε, μπορούμε να πατήσουμε αποθήκευση και να το αποθηκεύσουμε όλο αυτό το κομμάτι για να το έχουμε ή να το στείλουμε σε κάποιο μαθητή ή να το έχουμε για εμάς, να το μπορούμε να το δείξουμε κάποια άλλη στιγμή.